στο μνημόνιο, όχι στο ξεπούλημα και στο συμβιβασμό. Ενωμένη Τρόικα, τα μνημόνια, πάνω τα δύο μνημόνια. Κατέβα! Κατέβας! Με διακλείσια! Έξω η Τρόικα από την Κύπρο! Είμαστε εδώ για να διαδηλώσουμε για δικαιώματα μας. Θέλουμε να φύγει η Τρόικα. Λοιπόν, εγκαταστράφηκε ο τόπος μας και θέλουμε να ξεσηκωθεί ο κόσμος να διαδηλώσει για τα δικαιώματα του. People think that their life will be the same as it was before. They didn't realize that Cyprus, as we knew it, just doesn't exist anymore. Finish.